Μάθημα 1. Ξεπερνώντας το άγχος του νερού. Μου είναι δύσκολο να χαλαρώσω σε βαθιά νερά μερικές φορές. Καταλαβαίνω απόλυτα. Πολλοί άνθρωποι αισθάνονται άγχος στα βαθιά νερά. Ναι, μου λένε συνέχεια ότι αν πανικοβληθώ, θα βουλιάξω. Αυτός είναι ένας κοινός φόβος, αλλά είναι σημαντικό να παραμείνετε ήρεμοι και συγκεντρωμένοι. Ακριβώς. Νομίζω ότι το να μάθω να ελέγχω την αναπνοή μου θα μπορούσε να βοηθήσει. Απολύτως. Η εξάσκηση της ενσυνειδητότητας μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά σε αυτές τις καταστάσεις. Ναι. Θέλω να χτίσω την εμπιστοσύνη μου στο νερό σταδιακά. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Κάνοντας μικρά βήματα μπορεί να μειώσει τον φόβο. Στα σίγουρα. Ίσως σκεφτώ να κάνω μαθήματα κολύμβησης για να βελτιώσω τις δεξιότητές μου. Μάθημα 2. Αλλαγές συμβολέων. Θα συγκεντρώσω όλες τις αλλαγές και θα σας στείλω την αναθεωρημένη σύμβαση για έλεγχο. Καλό ακούγεται. Εκτιμώ την προσοχή σας στη λεπτομέρεια. Είναι σημαντικό να βεβαιωθείτε ότι όλα είναι ακριβή πριν την οριστικοποίηση. Απολύτως. Θέλω να βεβαιωθώ ότι είμαστε στην ίδια σελίδα. Μόλις το ελέγξετε, ενημερώστε με αν χρειάζονται περαιτέρω προσαρμογές. Θα το κάνω. Είναι σημαντικό να το κάνουμε σωστά και για τα δύο μας συμφέροντα. Είμαι βέβαιος ότι όλα θα τακτοποιήσουμε γρήγορα. Ναι. Η συνεργασία κάνει τη διαδικασία πολύ πιο ομαλή. Ας προσπαθήσουμε να το ολοκληρώσουμε μέχρι το τέλος της εβδομάδας. Μάθημα 3. Τοπικές συστάσεις. Άκουσα ότι αυτό το μέρος συνιστάται από έναν ντόπιο. Πρέπει οπωσδήποτε να το τσεκάρω. Κάποια συγκεκριμένα πιάτα να δοκιμάσω. Ναι, λένε ότι τα θαλασσινά είναι φρέσκα και απολύτως νόστιμα. Αυτό ακούγεται δελεαστικό. Μου αρέσει να δοκιμάζω τοπικές σπεσιαλιτέ. Νομίζω ότι θα το απολαύσετε πολύ. Η ατμόσφαιρα είναι επίσης γοητευτική. Τέλειος. Μια ωραία ατμόσφαιρα κάνει το γεύμα ακόμα καλύτερο. Ας προγραμματίσουμε να πάμε αυτό το Σαββατοκύριακο και ας φτιάξουμε μια μέρα. Φοβερή ιδέα. Ανυπομονώ να δοκιμάσω την τοπική κουζίνα. Και εγώ. Η εξερεύνηση νέων τόπων είναι πάντα μια περιπέτεια. Μάθημα 4. Προετοιμασίες για το πάρτι. Ανυπομονώ για το πάρτι μας. Έχετε αγοράσει ακόμα προμήθειες για πάρτι? Ναι, έχω πάρει μερικά διακοσμητικά και σνακ για να φτιάξω τη διάθεση. Αυτό είναι υπέροχο. Για ποιο θέμα πας? Σκέφτομαι ένα διασκεδαστικό τροπικό θέμα με έντονα χρώματα και φρουτώδη ποτά. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Τα τροπικά θέματα φέρνουν πάντα μια εορταστική ατμόσφαιρα. Ακριβώς. Θέλω όλοι να αισθάνονται χαλαροί και να διασκεδάζουν. Θα φέρω μερικά παιχνίδια για να διατηρήσω την ενέργεια. Τέλειος. Τα παιχνίδια είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να σπάσετε τον πάγο και να εμπλακείτε όλοι. Ας βεβαιωθούμε ότι τα έχουμε όλα έτοιμα μια μέρα νωρίτερα. Μάθημα 5. Αποκατάσταση τέχνης. Κάπως ξεθοριασμένα, αλλά τα τελευταία χρόνια έχουν γίνει κάποιες εργασίες για την αποκατάσταση των πινάκων στην αρχική τους εμφάνιση. Αυτό είναι συναρπαστικό. Είναι απίστευτο πως μπορεί να διατηρηθεί η τέχνη στο πέρασμα του χρόνου. Ναι. Η αποκατάσταση επαναφέρει τη ζωντάνια και τις λεπτομέρειες που μπορεί να έχουν χαθεί.
Μου αρέσει να επισκέπτομαι γκαλερί και να βλέπω τις βελτιώσεις από πρώτο χέρι. Είναι εκπληκτικό να σκεφτόμαστε τις τεχνικές που χρησιμοποιούνται στη διαδικασία αποκατάστασης. Οριστικά. Κάθε κομμάτι έχει τη δική του ιστορία που αξίζει να υποθεί. Ας προγραμματίσουμε μια επίσκεψη σε μια έκθεση τέχνης που παρουσιάζει ανακαινισμένα έργα. Θα μου άρεσε πολύ. Είναι πάντα εμπνευσμένο να βλέπεις την τέχνη να αναζωογονείται. Ανυπομονώ να εξερευνήσω μαζί σας τις ιστορίες πίσω από τα αναπαλαιωμένα κομμάτια. Μάθημα 6. Νέες ιδέες. Δεν το σκέφτηκα ποτέ αυτό. Θα το δοκιμάσω. Κάποια άλλη συμβουλή? Σίγουρος. Ένας αποτελεσματικός τρόπος για να πυροδοτήσετε τη δημιουργικότητα είναι να αλλάξετε το περιβάλλον σας. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Μερικές φορές μια νέα προοπτική μπορεί να οδηγήσει σε νέες ιδέες. Ακριβώς. Ακόμη και η αναδιάταξη του χώρου εργασίας σας μπορεί να εμπνεύσει νέες σκέψεις. Θα το σκεφτώ σίγουρα. Θέλω να έχω το μυαλό μου ανοιχτό σε νέες δυνατότητες. Μια άλλη συμβουλή είναι να κάνετε τακτικά διαλύματα για να καθαρίσετε το μυαλό σας. Αυτό είναι λογικό. Τα σύντομα διαλύματα μπορούν να ανανεώσουν την εστίαση και την ενέργειά σας. Ναι. Ας δεσμευτούμε και οι δύο να δοκιμάσουμε αυτές τις στρατηγικές αυτή την εβδομάδα. Είμαι ενθουσιασμένος να δω τι νέες ιδέες μπορούμε να βρούμε. Μάθημα 7. Ιστορία της Ένωσης Baseball. Το σωματείο παικτών του baseball έγινε πιο μαχητικό ως αποτέλεσμα της υπόθεσης της πλημμύρας το 1976. Αυτή είναι μια σημαντική στιγμή στην ιστορία του αθλητισμού. Τι ακριβώς έγινε? Μια δικαστική απόφαση παρήχε στους παίκτες περισσότερα δικαιώματα και προστασία. Αυτό πρέπει να ήταν ένα σημείο καμπής για το κίνημα για τα δικαιώματα των παικτών. Απολύτως. Τους έδωσε τη δυνατότητα να υποστηρίξουν καλύτερες συνθήκες. Μου αρέσει το πώς ο αθλητισμός μπορεί να αντανακλά ευρύτερες κοινωνικές αλλαγές. Ναι. Δείχνει τη σημασία του να υπερασπίζεται κανείς τα δικαιώματά του. Ας βουτήξουμε βαθύτερα σε αυτό το θέμα και ας μάθουμε περισσότερα για τον αντίκτυπο που είχε. Φοβερή ιδέα. Η κατανόηση της ιστορίας μπορεί να εμπνεύσει τους σημερινούς και τους μελλοντικούς αθλητές. Μάθημα 8. Αταξιδιωτική εμπειρία. Υπέροχο να ακούς. Νοικιάσατε αυτοκίνητο ή χρησιμοποιήσατε τα μέσα μαζικής μεταφοράς κατά τη διάρκεια της διαμονής σας? Επέλεξα τη δημόσια συγκοινωνία. Ήταν βολικό και προσιτό. Αυτό είναι έξυπνο. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να ζήσετε την πόλη σαν ντόπιος. Ακριβώς. Επιπλέον, δεν έπρεπε να ανησυχώ για το πάρκινγκ. Λατρεύω τον τρόπο με τον οποίο τα μέσα μαζικής μεταφοράς μπορούν να σας μεταφέρουν σε μέρη που διαφορετικά μπορεί να χάσετε. Ναι. Ανακάλυψα μερικά κρυμμένα πετράδια που δεν θα έβρισκα με το αυτοκίνητο. Αυτή είναι η ομορφιά του ταξιδιού. Κάθε εμπειρία προσθέτει στην περιπέτεια. Απολύτως. Σίγουρα θα χρησιμοποιήσω τα μέσα μαζικής μεταφοράς και στο επόμενο ταξίδι μου. Ας σχεδιάσουμε μαζί το επόμενο ταξίδι μας. Μπορούμε να εξερευνήσουμε περισσότερα. Μάθημα 9. Θέα στην πόλη. Είναι κλειδωμένοι έξω. Το μόνο που μπορούν να κάνουν είναι να κοιτάζουν από μακριά τους αστραφτερούς πύργους αυτής της πόλης. Είναι μια εντυπωσιακή εικόνα. Πρέπει να νιώθεις απογοητευτικό να είσαι τόσο κοντά, αλλά τόσο μακριά. Ναι. Η γοητεία της πόλης μπορεί να είναι αρκετά ισχυρή. Μπορώ να φανταστώ τον ενθουσιασμό της επιθυμίας να εξερευνήσω όλα όσα προσφέρει. Ακριβώς.
Τα ζωηρά φώτα και η ενέργεια προσελκύουν τους ανθρώπους. Είναι μια υπενθύμηση να εκτιμούμε αυτό στο οποίο έχουμε πρόσβαση αυτήν τη στιγμή. Ναι, και για να αξιοποιήσουμε στο έπακρο τις ευκαιρίες μας όποτε μπορούμε. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι σε μια πόλη όπου μπορούμε να ζήσουμε από πρώτο χέρι αυτόν τον ενθουσιασμό. Ακούγεται σαν φανταστική ιδέα. Ανυπομονώ να εξερευνήσω νέα μέρη μαζί σας. Μάθημα 10. Διεθνή συνεργασία. Υπάρχει μια εναλλακτική συνεργασία μεταξύ ανεξάρτητων κυρίαρχων κρατών. Αυτή είναι μια ενδιαφέρουσα ιδέα. Αναδεικνύει την πολυπλοκότητα των διεθνών σχέσεων. Ναι. Είναι ζωτική σημασίας για αυτά τα κράτη να συνεργαστούν για αμοιβαία ωφέλη. Συμφωνώ. Η συνεργασία μπορεί να οδηγήσει σε ισχυρότερες συμμαχίες και κοινούς πόρους. Υπάρχει επίσης μια δεύτερη έννοια με εξίσου ομή επισήμανση που μπαίνει συχνά στο παιχνίδι. Ποιο είναι αυτό? Πρόκειται για τον ανταγωνισμό, όπου τα κράτη αγωνίζονται για εξουσία και επιρροή. Είναι συναρπαστικό πως αυτές οι δυναμικές διαμορφώνουν την παγκόσμια πολιτική. Ας εμβαθύνουμε σε αυτές τις ιδέες και ας διερευνήσουμε τις επιπτώσεις τους. Μάθημα 11. Στρατηγικές μάρκετινγκ. Καλώς. Τι θα λέγατε για το ψηφιακό μάρκετινγκ? Θα επενδύσουμε περισσότερα στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Είναι όπου το κοινό μας περνά τον χρόνο του. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης μπορούν πραγματικά να ενισχύσουν την προβολή της επωνυμίας. Ακριβώς. Μπορούμε να επικοινωνήσουμε απευθείας με πελάτες μέσω αυτών των πλατφορμών. Σε ποιες συγκεκριμένες πλατφόρμες σκέφτεστε να εστιάσετε? Πιστεύω ότι το Instagram και το Facebook προσφέρουν μεγάλες ευκαιρίες για την επωνυμία μας. Συμφωνώ. Το οπτικό περιεχόμενο τείνει να έχει καλή απόδοση σε αυτά τα κανάλια. Επιπλέον, μπορούμε να προβάλλουμε στοχευμένες διαφημίσεις για να προσεγγίσουμε το επιθυμητό κοινό μας. Ας δημιουργήσουμε ένα σχέδιο για την αποτελεσματική εφαρμογή αυτών των στρατηγικών. Μάθημα 12. Χόμπι κυπουρικής. Είναι αρκετά χαλαρωτικό. Τι γίνεται με σένα? Έχω ασχοληθεί με την κυπουρική. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να χαλαρώσετε μετά από μια κουραστική μέρα. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Τι σας αρέσει να μεγαλώνετε? Ξεκίνησα με βότανα όπως βασιλικό και δεντρολίβανο. Είναι εύκολο στη φροντίδα τους. Είναι υπέροχες επιλογές. Τα φρέσκα βότανα μπορούν να βελτιώσουν οποιοδήποτε γεύμα. Απολύτως. Μου αρέσει να μαγειρεύω με υλικά που έχω καλλιεργήσει ο ίδιος. Η κυπουρική είναι επίσης ένας υπέροχος τρόπος για να συνδεθείτε με τη φύση. Ναι. Το να είσαι σε εξωτερικούς χώρους και να καλλιεργείς φυτά είναι πολύ ικανοποιητικό. Ας προγραμματίσουμε μαζί μια μέρα κυπουρικής και ας μοιραστούμε συμβουλές. Μάθημα 13. Αντιμετώπιση προκλήσεων. Πήρε πολύ χρόνο για να συνειδητοποιήσω ότι θα έπρεπε να αντιμετωπίσω μία από τις μεγαλύτερες προκλήσεις στη ζωή μου, το γλωσσικό εμπόδιο. Αυτό πρέπει να ήταν δύσκολο. Πώς το αντιμετωπίσατε? Αρχικά, ήταν συντριπτικό, αλλά άρχισα να παρακολουθώ μαθήματα γλώσσας. Αυτό είναι ένα μεγάλο βήμα. Η συνεπής πρακτική μπορεί πραγματικά να βοηθήσει. Ναι, βυθίστηκα και στη γλώσσα μέσα από ταινίες και βιβλία. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Η καθημερινή ενασχόληση με τη γλώσσα κάνει μεγάλη διαφορά. Είμαι περήφανος για την πρόοδο που έχω κάνει, παρόλο που είναι ακόμα ένα έργο σε εξέλιξη.
Κάθε λίγη προσπάθεια μετράει. Θα πρέπει να γιορτάζετε τα επιτεύγματά σας. Σας ευχαριστώ. Είμαι ενθουσιασμένος που θα συνεχίσω να βελτιώνω τις δεξιότητές μου. Μάθημα 14. Σημασία της αυτοφροντίδας. Σκέφτομαι πολύ τη σημασία της αυτοφροντίδας τον τελευταίο καιρό. Συμφωνώ. Η φροντίδα του εαυτού είναι απαραίτητη για τη συνολική ευημερία. Είναι εύκολο να παραμελούμε τις ανάγκες μας όταν η ζωή είναι απασχολημένη. Ναι. Αλλά η προτεραιότητα της αυτοφροντίδας μπορεί να βελτιώσει την παραγωγικότητα και τη διάθεσή μας. Ακριβώς. Απλά πράγματα όπως τα διαλύματα ή η απόλαυση των χόμπι μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά. Έχω αρχίσει να διαλογίζομαι και με βοηθάει πραγματικά να χαλαρώνω και να συγκεντρώνομαι. Αυτό είναι υπέροχο. Έχω ακούσει ότι ο διαλογισμός μπορεί να είναι πολύ ωφέλιμος για την ανακούφιση από το άγχος. Είναι. Ας ενθαρρύνουμε ο ένας τον άλλον να ασκούμε τακτικά αυτοφροντίδα. Απολύτως. Το να το κάνει συνήθεια μπορεί να οδηγήσει σε έναν πιο υγιεινό τρόπο ζωής. Μάθημα 15. Επιχειρηματικές ενημερώσεις. Αυτή η ενότητα παρέχει πληροφορίες σχετικά με τις νέες επιχειρηματικές συμφωνίες και το χρηματιστήριο. Αυτό ακούγεται σημαντικό. Η παρακολούθηση των τάσεων της αγοράς είναι απαραίτητη για την ανάπτυξη. Ναι. Η κατανόηση του χρηματιστηρίου μπορεί να μας βοηθήσει να λάβουμε τεκμηριωμένες αποφάσεις. Είμαι περίεργος για το πώς αυτές οι αλλαγές μπορούν να επηρεάσουν τις επενδύσεις μας. Θα χρειαστεί να αναλύσουμε τα δεδομένα και να προσαρμόσουμε τις στρατηγικές μας ανάλογα. Οριστικά. Είναι σημαντικό να ενημερώνεστε για τις διακυμάνσεις της αγοράς. Ας προγραμματίσουμε μια ώρα για να εξετάσουμε αυτές τις πληροφορίες μαζί. Καλή ιδέα. Η συνεργασία θα μας βοηθήσει να αποκτήσουμε μια πιο ξεκάθαρη προοπτική. Ανυπομονώ να βουτήξω στις λεπτομέρειες μαζί σας. Μάθημα 16. Πρωινή ρουτίνα. Μια ώρα. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Πάλεψα να σηκωθώ από το κρεβάτι τόσο νωρίς. Καταλαβαίνω. Τα πρωινά μπορεί να είναι δύσκολα, ειδικά αν δεν είστε πρωινός άνθρωπος. Ακριβώς. Τι σας βοηθά να ξυπνήσετε και να παραμείνετε γεμάτοι ενέργεια? Έχω ξεκινήσει μια πρωινή ρουτίνα που περιλαμβάνει διατάσεις και ένα ελαφρύ πρωινό. Αυτό ακούγεται αναζωογονητικό. Μια καλή αρχή μπορεί να δώσει τον τόνο της ημέρας. Πραγματικά κάνει. Προσπαθώ επίσης να αποφεύγω τις οθόνες την πρώτη ώρα. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Βοηθά να εστιάσετε στον εαυτό σας πριν βουτήξετε στην ημέρα. Ναι. Αισθάνομαι πιο συγκεντρωμένος και έτοιμος να αντιμετωπίσω τα πάντα μετά. Ας μοιραστούμε τις πρωινές μας ρουτίνες και ας δούμε τι μπορούμε να βελτιώσουμε. Μάθημα 17. Αβασικά στοιχεία συσκευασίας. Ναι, έχω μαζέψει, αλλά δεν είμαι σίγουρος ποια είδη πρώτης ανάγκης πρέπει να φέρω. Αυτό είναι μια κοινή ανησυχία. Τι είδους ταξίδι θα κάνετε? Κατευθύνομαι προς την παραλία, οπότε θέλω να βεβαιωθώ ότι έχω όλα όσα χρειάζομαι. Φέρτε οπωσδήποτε αντιλιακό, μαγιό και πετσέτα. Καλή ιδέα. Σχεδόν ξέχασα το αντιλιακό. Είναι τόσο σημαντικό. Επίσης, μην ξεχνάτε τα γυαλιά ηλίου και ένα καλό βιβλίο για χαλάρωση δίπλα στο νερό. Θα φροντίσω να τα συσκευάσω. Κάποιες άλλες προτάσεις? Ίσως μερικά σνακ και ένα επαναχρησιμοποιούμενο μπουκάλι νερό για να μείνετε ενυδατωμένοι. Υπέροχες συμβουλές. Θα ελέγξω ξανά τη λίστα μου πριν φύγω.
Μάθημα 18. Υπηρεσίες Business Center. Αυτό είναι καλό να το γνωρίζετε. Υπάρχουν άλλες διαθέσιμες υπηρεσίες στο επιχειρηματικό κέντρο. Ναι, προσφέρουν εκτύπωση, σάρωση, ακόμη και κρατήσεις αιθουσών συνεδριάσεων. Αυτό είναι βολικό. Διευκολύνει το χειρισμό εργασιακών εργασιών εν κινήσει. Ακριβώς. Έχουν επίσης σταθμό υπολογιστή για όσους το χρειάζονται. Εκτιμώ τη διαθεσιμότητα αυτών των επιλογών. Βοηθάει πραγματικά κατά τη διάρκεια των ταξιδιών. Επιπλέον, είναι ωραίο να έχετε έναν ήσυχο χώρο για να εστιάσετε στη δουλειά. Σίγουρα θα εκμεταλλευτώ αυτές τις υπηρεσίες κατά τη διάρκεια της διαμονής μου. Καλή ιδέα. Θα κάνει την εμπειρία σας πολύ πιο παραγωγική. Ανυπομονώ να χρησιμοποιήσω όλα όσα έχει να προσφέρει το επιχειρηματικό κέντρο. Μάθημα 19. Προετοιμασίες δείπνου. Πραγματικά, τι θα έλεγες να ετοιμάσεις το δείπνο για μένα? Το έχω κάνει ήδη εδώ και ώρες. Μαγειρεύω όλο το απόγευμα. Wow, αυτό είναι εντυπωσιακό. Τι υπάρχει στο μενού? Έφτιαξα ένα νόστιμο πιάτο ζυμαρικών με φρέσκα λαχανικά και μυρωδικά. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Ανυπομονώ να το γευτώ. Έψισα και λίγο σκορδόψωμο για να το συνοδεύσω. Πραγματικά τα πήγες όλα έξω. Πώς βρίσκεις τον χρόνο να μαγειρεύεις έτσι? Μου αρέσει να μαγειρεύω και είναι χαλαρωτικό για μένα μετά από μια κουραστική μέρα. Μπορώ σίγουρα να καταλάβω γιατί. Η κατανάλωση σπιτικών γευμάτων είναι πάντα ξεχωριστή. Μάθημα 20. Ιστορία της Φιλαδέλφειας. Μετακόμισε στην πόλη της Φιλαδέλφειας, όπου εργάστηκε πολύ σκληρά. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Τι έκανε εκεί? Έγινε ένας επιτυχημένος τυπογράφος, κάτι που ήταν ένα μεγάλο επίτευγμα εκείνη την εποχή. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Η εκτύπωση ήταν μια βασική βιομηχανία τότε. Ναι, και έπαιξε σημαντικό ρόλο στη διάδοση πληροφοριών. Λατρεύω το πως η Φιλαδέλφεια έχει μια τόσο πλούσια ιστορία στην επικοινωνία και τις εκδόσεις. Απολύτως. Είναι συναρπαστικό να σκεφτόμαστε πόσο μακριά έχουμε φτάσει από τότε. Ας εξερευνήσουμε περισσότερα για τα ιστορικά ορόσημα της Φιλαδέλφειας στο επόμενο ταξίδι μας. Φοβερή ιδέα. Θα ήθελα πολύ να δω που διαδραματίστηκε όλη αυτή η ιστορία. Μάθημα 21. Τεχνικές μαγειρικής. Πρέπει να το ανακατεύω ενώ μαγειρεύω περιστασιακά για να μην κολλήσει. Ναι, είναι καλή ιδέα. Το ανακάτεμα βοηθά στην ομοιόμορφη κατανομή της θερμότητας. Έχω παρατηρήσει ότι ορισμένα πιάτα μπορεί να κολλήσουν στο τηγάνι αν δεν το κάνω. Ακριβώς. Το να κρατάτε τα πάντα σε κίνηση μπορεί να αποτρέψει αυτό από το να συμβεί. Έχετε άλλες συμβουλές μαγειρικής για να κάνετε αυτό το πιάτο ακόμα καλύτερο? Προσθέτοντας λίγο ελαιόλαδο μπορεί να βελτιώσει τη γεύση και να αποτρέψει το κόλλημα. Θα το έχω υπόψη μου. Η μαγειρική έχει να κάνει με την εκμάθηση νέων τεχνικών. Απολύτως. Όσο περισσότερο εξασκηθείτε, τόσο καλύτερα θα γίνετε. Είμαι ενθουσιασμένος που θα δοκιμάσω τις συμβουλές σας σήμερα. Μάθημα 22. Αποτελεσματικές τεχνικές μελέτης. Απολύτως. Ένα πράγμα που με βοήθησε είναι να κόψω το χρόνο μελέτης μου. Αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική. Το σπάσιμο του σε μικρότερα τμήματα μπορεί να βοηθήσει στη συγκράτηση. Ακριβώς.
Με αποτρέπει από το να νιώθω υπερένταση και με κρατάει συγκεντρωμένη. Το ίδιο κάνω κι εγώ. Είναι πιο εύκολο να έχετε κίνητρο όταν έχετε μικρά διαλύματα. Ναι. Επιπλέον, μου επιτρέπει να αναθεωρήσω πιο αποτελεσματικά όσα έμαθα. Χαίρομαι που το ακούω. Η συνέπεια στη μελέτη είναι το κλειδί για την επιτυχία. Στα σίγουρα. Ας μοιραστούμε τα σχέδια σπουδών μας και ας δούμε πώς μπορούμε να υποστηρίξουμε ο ένας τον άλλον. Θα μου άρεσε πολύ. Μπορούμε να βοηθήσουμε ο ένας τον άλλον να λογοδοτεί. Μαζί, μπορούμε να πετύχουμε τους ακαδημαϊκούς μας στόχους. Μάθημα 23, Ψώνια Παντοπολίου. Καλημέρα. Δοκίμασες ποτέ να ψωνίσεις παντοπολία μέσω διαδικτύου? Ναι, έχω. Κάνει τη διαδικασία πολύ πιο εύκολη και πιο βολική. Συμφωνώ. Μπορείτε να συγκρίνετε τις τιμές και να βρείτε εξαιρετικές προσφορές από το σπίτι. Ακριβώς. Επιπλέον, εξοικονομεί χρόνο όταν δεν χρειάζεται να περπατήσετε στο κατάστημα. Τι σας αρέσει περισσότερο σε αυτό? Εκτιμώ τη δυνατότητα δημιουργίας μιας λίστας αγορών γρήγορα και αποτελεσματικά. Αυτός είναι ένας έξυπνος τρόπος για να παραμείνετε οργανωμένοι. Θα πρέπει να το δοκιμάσω. Σίγουρα πρέπει. Είναι μια αλλαγή παιχνιδιού για πολυάσχολα προγράμματα. Ανυπομονώ να κάνω τα ψώνια μου πιο αποτελεσματικά. Μάθημα 24, Στοιχεία σύμβασης. Πρώτον, προτείνω να συμπεριληφθεί μια ρήτρα σχετικά με το χρονοδιάγραμμα παράδοσης. Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα. Είναι σημαντικό να θέσετε σαφείς προσδοκίες. Ακριβώς. Μπορεί να βοηθήσει στην αποφυγή παρεξηγήσεων αργότερα. Συμφωνώ. Η ύπαρξη ενός χρονοδιαγράμματος καθιστά τη διαδικασία πιο ομαλή και για τα δύο μέρη. Ποιες άλλες ρήτρες πιστεύετε ότι πρέπει να προσθέσουμε? Ίσως και μια ρήτρα για κυρώσεις για καθυστερημένες παραδόσεις. Αυτό είναι ένα καλό σημείο. Ενθαρρύνει την έγκαιρη απόδοση. Ας συντάξουμε αυτές τις ρήτρες και ας τις εξετάσουμε μαζί πριν οριστικοποιήσουμε. Σαν σχέδιο ακούγεται. Χαίρομαι που είμαστε στην ίδια σελίδα σχετικά με αυτό. Μάθημα 25, Ζητήματα συγγραφής τραγουδιών. Χωρίς να πληρωθεί ο τραγουδοποιός, θα μπορούσαν να υπάρξουν σοβαρά ζητήματα στη βιομηχανία. Απολύτως. Ο Φώστερ ήλπιζε να βγάλει τα προς το ζήν ως τραγουδοποιός, κάτι που είναι κρίσιμο. Ναι, και αν οι τραγουδοποιοί δεν αποζημιωθούν, υπονομεύει τη δουλειά τους. Δημιουργεί έναν κύκλο όπου η δημιουργικότητα μπορεί να υποφέρει λόγω έλλειψης υποστήριξης. Ακριβώς. Η δίκαιη αποζημίωση είναι απαραίτητη για τη διατήρηση του ταλέντου. Εκτιμώ πόσο σημαντικό είναι να αναγνωρίζουμε και να επιβραβεύουμε καλλιτέχνες. Ας συζητήσουμε τρόπους προώθησης δίκαιων πρακτικών στη μουσική βιομηχανία. Θα μου άρεσε πολύ. Η υποστήριξη των τραγουδοποιών είναι ζωτικής σημασίας για τη μορφή τέχνης. Μαζί, μπορούμε να υποστηρίξουμε θετικές αλλαγές στον κλάδο. Μάθημα 26, Εξοικονόμηση ενέργειας. Απολύτως. Θα πρέπει επίσης να θυμόμαστε να σβήνουμε τα φώτα όταν βγαίνουμε από ένα δωμάτιο. Αυτός είναι ένας τόσο απλός αλλά αποτελεσματικός τρόπος εξοικονόμησης ενέργειας. Ναι, είναι εκπληκτικό πως μικρές ενέργειες μπορούν να οδηγήσουν σε σημαντική εξοικονόμηση στους λογαριασμούς μας. Ακριβώς. Επιπλέον, συμβάλλει στη μείωση του αποτυπώματος άνθρακα μας. Δικαίωμα.
Όλοι έχουμε την ευθύνη να προσέχουμε τη χρήση της ενέργειας μας. Ναι, και είναι μια συνήθεια που μπορούμε εύκολα να ενσωματώσουμε στην καθημερινότητά μας. Στα σίγουρα. Προσπαθώ επίσης να αποσυνδέω συσκευές όταν δεν χρησιμοποιούνται. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Αυτά τα μικρά πράγματα μπορούν να προσθεθούν με την πάροδο του χρόνου. Απολύτως. Πρόκειται για τη δημιουργία μιας κουλτούρας βιωσιμότητας στα σπίτια μας. Μάθημα 27. Συνεχιζόμενη εκπαίδευση. Η κατάρτιση και η συνεχής εκπαίδευση είναι τόσο σημαντικά στη σημερινή αγορά εργασίας. Απολύτως. Ένα πτυχίο πανεπιστημίου είναι συχνά μόνο η αρχή της διαβίου μάθησης. Ναι, είναι απαραίτητο να συνεχίσουμε να ενημερώνουμε τις δεξιότητές μας για να παραμείνουμε σχετικοί. Ακριβώς. Οι βιομηχανίες εξελίσσονται συνεχώς και πρέπει να προσαρμοστούμε. Δικαίωμα. Η επαγγελματική εξέλιξη μπορεί να οδηγήσει σε καλύτερες ευκαιρίες εργασίας. Στα σίγουρα. Δείχνει επίσης στους εργοδότες ότι είμαστε αφοσιωμένοι στην ανάπτυξη. Ναι. Πιστεύω ότι η επένδυση στην εκπαίδευσή μας είναι μία από τις καλύτερες αποφάσεις που μπορούμε να πάρουμε. Οριστικά. Επιπλέον, μπορεί να ανοίξει πόρτες σε νέα ενδιαφέροντα και πάθη. Ανυπομονώ να δω πως η εκπαίδευσή μου θα διαμορφώσει τη μελλοντική μου καριέρα. Μάθημα 28. Συσκευασία για περιπέτεια. Λοιπόν, είστε ενθουσιασμένοι για το ταξίδι μας. Μπορούμε να φέρουμε μαζί μας φαγητό? Ναι, είμαι. Και ναι, μπορείτε να φέρετε μια μικρή ποσότητα φαγητού σε ένα μπουκάλι νερό, το οποίο είναι υπέροχο. Αυτό είναι τέλειο. Θέλω να ετοιμάσω μερικά σνακ για το ταξίδι. Καλή ιδέα. Θα μας κρατά ενεργούς ενώ εξερευνούμε. Ακριβώς. Επιπλέον, είναι πάντα ωραίο να έχεις κάτι για να τσιμπήσεις. Στα σίγουρα. Θα γεμίσω το μπουκάλι μου με φρούτα και ξηρούς καρπούς. Ακούγεται νόστιμο. Θα φέρω μερικές μπάρες γκρανόουλα και ίσως ένα σάντουιτς. Μεγάλος. Απλώς θυμηθείτε να κρατάτε τα πάντα συσκευασμένα τακτοποιημένα. Απολύτως. Ανυπομονώ να ξεκινήσει η περιπέτειά μας. Μάθημα 29. Δίκαιος ενθουσιασμός της οικιακής επιστήμης. Είμαι πραγματικά ενθουσιασμένος για τη διοργάνωση αυτής της έκθεσης οικιακής επιστήμης. Θα είναι ένα τόσο φανταστικό γεγονός. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Τι δραστηριότητες έχετε προγραμματίσει γι' αυτό? Θα έχουμε πειράματα, επιδείξεις, ακόμη και μερικά διαδραστικά περίπτερα για να απολαύσουν όλοι. Εκπληκτική επιτυχία. Αυτό θα το κάνει πραγματικά ελκυστικό για τους συμμετέχοντες. Ακριβώς. Θέλω όλοι να διασκεδάσουν μαθαίνοντας για την επιστήμη. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Είναι σημαντικό να κάνουμε την εκπαίδευση ευχάριστη. Συμφωνώ. Επιπλέον, ενθαρρύνει περισσότερους ανθρώπους να ενδιαφέρονται για την επιστήμη. Οριστικά. Έχετε σκεφτεί κάποια συγκεκριμένα θέματα για την έκθεση? Ναι, σκέφτομαι ένα θέμα, αειφόρο ζωή, για την προώθηση της περιβαλλοντικής ευαισθητοποίησης. Μάθημα 30. Απομάκρυνση κακών συνηθιών. Προσπαθώ να κόψω τις κακές μου συνήθειες μέρα με τη μέρα. Είναι σίγουρα μια πρόκληση. Καταλαβαίνω. Σε ποιες συγκεκριμένες συνήθειες εστιάζεις? Λοιπόν, ξέρω ότι τρώω πάρα πολλά γλυκά κάθε εβδομάδα και θέλω να το αλλάξω αυτό. Αυτός είναι ένας καλός στόχος.
Η μείωση της ζάχαρης μπορεί να έχει τεράστιο αντίκτυπο στην υγεία σας. Ναι, νιώθω καλύτερα όταν δεν παρακάνω τα γλυκά. Απολύτως. Έχετε σκεφτεί πιο υγιεινές εναλλακτικές? Σκέφτομαι τα φρούτα και τους ξηρούς καρπούς αντί για καραμέλα. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Είναι νόστιμα και πολύ καλύτερα για εσάς. Συμφωνώ. Το παν είναι να κάνετε μικρές, βιώσιμες αλλαγές με την πάροδο του χρόνου. Μάθημα 31. Γιορτάζοντας τα επιτεύγματα. Ξέρετε, δεν υπάρχει τίποτα σαν την αίσθηση της ολοκλήρωσης όταν τελειώνεται ένα έργο. Το ίδιο νιώθω και εγώ. Η ολοκλήρωση κάτι δίνει μια τέτοια αίσθηση εκπλήρωσης. Ναι. Είναι σαν όλη η σκληρή δουλειά τελικά αποδίδει εκείνη τη στιγμή. Ακριβώς. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να αφιερώσουμε λίγο χρόνο για να γιορτάσουμε αυτά τα επιτεύγματα. Απολύτως. Είτε μεγάλο είτε μικρό, κάθε επίτευγμα αξίζει αναγνώριση. Στα σίγουρα. Μας παρακινεί να συνεχίσουμε να προχωράμε μπροστά και να αντιμετωπίζουμε νέες προκλήσεις. Οριστικά. Μου αρέσει να αναλογίζομαι αυτά που έχω πετύχει. Με εμπνέει για μελλοντικά έργα. Το ίδιο και εδώ. Κοιτάζοντας πίσω με βοηθά να εκτιμήσω το ταξίδι όσο και το αποτέλεσμα. Ακριβώς. Ας συνεχίσουμε να προσπαθούμε για μεγάλα επιτεύγματα μαζί. Μάθημα 32. Εξερευνώντας την ιστορία. Έχετε σκεφτεί ποτέ πως οι Ευρωπαίοι εξερεύνησαν και απίκησαν μεγάλο μέρος του κόσμου? Ναι, είναι μια περίπλοκη και συχνά ανησυχητική ιστορία που πρέπει να κατανοήσουμε. Ακριβώς. Πολλοί πολιτισμοί επηρεάστηκαν από αυτή τη διαδικασία και είναι σημαντικό να το αναγνωρίσουμε αυτό. Απολύτως. Είναι σημαντικό να αναγνωρίζουμε τόσο τα επιτεύγματα όσο και τις αδικίες. Στα σίγουρα. Η ιστορία μας διδάσκει σημαντικά μαθήματα για τη δύναμη και την ευθύνη. Ναι, και πρέπει να μάθουμε από το παρελθόν για να δημιουργήσουμε ένα καλύτερο μέλλον για όλους. Συμφωνώ. Η κατανόηση αυτής της ιστορίας μας βοηθά να εκτιμήσουμε τις διαφορετικές προοπτικές σήμερα. Ακριβώς. Είναι μια υπενθύμηση ότι πρέπει να προσεγγίζουμε την ιστορία χωρίς συγγνώμη. Καλά τα είπες. Ας συνεχίσουμε τη συζήτηση και ας ενθαρρύνουμε τους άλλους να μάθουν. Μάθημα 33. Αντιμετώπιση φόβων. Το να μένω μόνο στο σπίτι με τρόμαζε μερικές φορές, αλλά τώρα είμαι πολύ πιο γενναίος. Είναι υπέροχο να το ακούς. Τι σε βοήθησε να ξεπεράσεις αυτόν τον φόβο? Ξεκίνησα περνώντας σταδιακά περισσότερο χρόνο μόνος μου, κάτι που δημιούργησε την αυτοπεποίθησή μου. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Η αντιμετώπιση των φόβων με μικρά βήματα συχνά κάνει μεγάλη διαφορά. Ακριβώς. Συνειδητοποίησα ότι μπορούσα να τα καταφέρω μόνος μου και ένιωσα δύναμη. Απολύτως. Κάθε εμπειρία με βοήθησε να γίνω πιο άνετα με την ιδέα. Τώρα, πραγματικά απολαμβάνω λίγο χρόνο μόνος μου. Μου δίνει την ευκαιρία να επαναφορτήσω. Αυτό είναι υπέροχο. Είναι σημαντικό να βρίσκεις ειρήνη στη μοναξιά. Ναι, και είμαι περήφανος για το πόσο μακριά έχω φτάσει για να ξεπεράσω αυτόν τον φόβο.